Σήμερα θέλω να σας δείξω τη καινούρια μόδα στις ορχιδέες. Τουλάχιστον για μένα είναι η καινούρια μόδα, εσείς μπορεί να έχετε δει. Κυκλοφοράνε στο εμπόριο κάτι τεράστιες ορχιδέες. Αυτή είναι πυράτ πικωτή σε μάξι. Τώρα θέλω να σας δείξω ότι τα φυλαράκια της είναι σαν φυτό, είναι πάρα πολύ μικρή. Έχει 2-3 φυλαράκια μόνο, ούτε ρίζες. Οι ρίζες είναι... δεν έχει και τεράστιο ριζικό σύστημα. Και τώρα θέλω να σας δείξω διαφορά με το Μανχάταν μου. Αυτή η ορχιδέα είναι η Μανχάταν και θα σας δείξω τη διαφορά. Θα μετρήσουμε η άντη περίπου 11 πόντι είναι αυτό το τεράστιο φυτό. Το Μανχάταν μου είναι, που είναι μια κανονική ορχιδέα, είναι 6 πόντι. Δηλαδή μπορείτε να καταλάβετε, εδώ είναι η Μπούντα μου που είναι 7 πόντι. Όχι, τι λέω εγώ, 6. Για να μπορείτε να καταλάβετε τι διαφορά έχουν τα λουλούδια σε αυτή ορχιδέα. Κοιτάξτε το χέρι μου που δεν είναι και μικρό. Έχω τεράστιο παλάμι. Λοιπόν, τώρα θέλω να κάνουμε ανασκόπηση σε αυτή την ορχιδέα για να δείτε πώς έχουν καταφέρει σε ένα φυτό να έχει τόσο τεράστιο λουλούδι. Έχουν κόψει εδώ η μίσχη, εδώ έχουν κόψει μίσχη. Το τελευταίο ματάκι που μάλλον ξεκίνησε να βγάζει αντιφόρο, το έχουν επεξεργαστεί με κάποιο φάρμακο για να μην βγει και είμαι σίγουρη ότι στην επόμενη της αντιφορία, αν όλα πάει καλά, δεν θα βγάλει τεράστια τέτοια λουλούδια, δηλαδή δεν είναι στο DNA της. Αύριο θα φυτέψουμε, αύριο μετά αύριο, μόλις βρω λίγο χρόνο, θα φυτέψουμε αυτό το μωράκι που το σώσαμε μαζί. Έχει βγάλει 5-6 ρίζες, περίπου από 5-6 πόντι κάθε ρίζα. Και θα το φυτέψουμε σε ένα προσωρινό σπιτάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια να έχετε.